είσαι εσύ εδώ? Πώς μπήκες εδώ μέσα? Πότε μπήκες στο αυτοκίνητό μου? Σε ρωτάω. Είναι την αποτρίχωση. Ναι. Πέτρο. Ναι. Μάνια. Το κατάλαβα. Πού είσαι? Σε ένα ραντεβού. Δεν θα έρθεις. Μ' ακούς? Σ' ακούω. Με ξέχασες. Είμαι σε ένα ραντεβού, σου λέω. Θα σε πάρω. Πότε? Πού διάολο πήγες? Τι θες τώρα? Τρέχει, τρέχει, τρέχει το νερό. Τρέχει, τρέχει, τρέχει το νερό στο μήλο. Έπιασες καινούριο φίλο. Τρέχει, τρέχει, τρέχει το νερό. Τρέχει, τρέχει, τρέχει το νερό στα βλάκι. Σ' άλλον έδωσες φυλακή. Παίζει με τον ήλιο το νερό. Τρέχει, τρέχει, τρέχει το νερό. Παίξαμε κι εμείς με το όνειρο. Τρέχει, τρέχει, τρέχει το νερό στο μήλο. Κι όλα γίνονται βαριά. Στου καιρού τη ζυγαριά. Τρέχει, τρέχει, τρέχει το πουλί. Τρέχει, τρέχει, τρέχει το πουλί στα φλόνια. Σαν να νιώτα, σαν τα χιόνια. Τρέχει, τρέχει, τρέχει το πουλί. Τρέχει, τρέχει, τρέχει το πουλί στα δέντρα. Ήσουν της καρδιάς μου εφέντρα. Τρέχει το πουλί να το χαρώ. Τρέχει, τρέχει, τρέχει το πουλί. Παίξαμε κι εμείς με το όνειρο. Τρέχει, τρέχει, τρέχει το
Και στο είπα, στο είπα. Ας τη βαλίτσα εδώ να υπάρχει, να μην σε τρώτα πηγενέλα. Δεν μ' άκουσες. Πλάκα μου κάνεις τώρα. Δεν γύρισε. Ούτε πρόκειται. Και πού πήγε δηλαδή? Πάντως ούτε στο σόι της ούτε στη δουλειά πήγε. Μπα. Αυτό ακούγεται πολύ σοβαρό. Μη μου βάζεις άλλα στο κεφάλι. Όχι ρε παιδί μου, απλώς σου λέω, μου κάνει εντύπωση. Την ξέρεις τώρα την Ελένη? Δεν ξέρω τίποτα. Το μόνο που ξέρω είναι ότι κουράστηκα. Καλά κάθισες κι εσύ ο μαλάκας και τις αράδιες όσα έκανες και δεν έκανες. Ήταν ανάγκη δηλαδή να είσαι τόσο παραστατικός? Ναι, εκεί είναι το θέμα τώρα. Αλλά πού είναι? Αφού η σχέση μας ήταν ανύπρακτη, ρε Μίλτο. Η ερωτική εννοείς? Γιατί λίγο το έχεις. Αφού την απατούσες ρε. Ναι, γιατί εκείνη με ήθελε. Επειδή της τα φόραγες. Σε κανένα δεν έρεσε το κέρατο, αγόρι μου? Το κέρατο, ποιο κέρατο, άσε μας κάτω. Όχι, δεν σ' αφήνω. Δεν σ' αφήνω. Τι με κοιτάς? Σιγά τώρα, κάτσουμε και κλαίμε τη μοίρα μας. Σήκω πάνω. Σήκωτε. Να κάνω τι? Να βγούμε. Δεν είσαι με τα καλά σου. Θα σε πάω να δεις τα άλογα να τρέχουν. Υπόδρομο εγώ. Μα δεν σου παραπέξεις. Να ξεφύγεις από το πρόβλημα, δεν θέλεις ρε παιδί μου? Το καλύτερο φάρμακο, άκουσέ με. Δεν κερδίζεις τίποτα με το να κάθεσαι και να σκέφτεσαι που πήγε, γιατί πήγε και πότε θα γυρίσει. Έλα, σήκω, σήκω. Έλα, ντε.